χαιρετήσω τα μέσα ενημέρωσης, το κοινό, τους προέδρους και προσώπους των τοπικών κοινοτήτων, τους συναδέλφους και τις συναδέλφες δημοτικούς συμβούλους. Σήμερα, Δευτέρα 28 του 2015, είναι η 17η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχουμε απαρτία, είναι παρόντες 24, απόντες 3. Κύριε Δήμαρχε, θέλετε να πείτε κάτι? Όχι. Από εσάς, κύριε Ιωσήφιδη. Από συναδέλφους δημοτικούς συμβούλους, από το κοινό, από τους προέδρους και προσώπους τοπικών κοινοτήτων. Μόνο ότι είναι 24 ως εκεί προς. 20 ήταν η πρόσκληση, ναι. Μπορείστε, κύριε Βολιώτη. Από πολύ του πριν, ναι. Λοιπόν, πρώτον να... Θέλω να κάνω μια αναγκαιότητα. Το μικρόφωνο, αν θέλετε. Κύριε Πρόεδρε, με την άδειά σας. Καλησπέρα σε όλους καταρχήν. Θέλω να κάνω μια ανακοίνωση. Στις 2 Σεπτεμβρίου, στο προάβλιο του Δημοτικού Σχολείου του Σκλήθρου, γίνεται μια εκδήλωση με τον ανθρωπικό σκοπό από τους πολιτικούς συλλόγους Κλήθρου και Ασπρογείων για την ενίσχυση του Μανώλη του Καϊτήρη, που εδώ και 10 μήνες είναι σε γονάτα κατάσταση και χρειάζεται κάποια ενίσχυση. Ενημερώνω τους συναδέλφους όλους μας, αν θέλουν την ενίσχυση με κάποιο τρόπο, εδώ και τον κύριο Δήμαρχο, μπορεί να κάνει τρίπλα και το θέμα. Που βάλω μια ερώτηση στον κύριο Δήμαρχο, σχετικά με το θέμα της υπόθεσης του Βαρικού στο Βραψίνι, που έχω μάθει ότι έχει χαλάσει εδώ και αρκετές τις μέρες, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί πρόβλημα στο κάτι τους καλλιεργητές και πέρα, που δεν μπορούν να ποτίσουν. Επειδή είναι γνωστό ότι με βάση του κανονισμού άνοιξης το έχουν ψηφίσει ομόφυλα, 25% της αξίας που έχουν κατεβάλει για τη συντήρηση των γεωτρήσεων και συγκεκριμένα του Βαρικού, ας πούμε, που λειτουργεί και ως δίκτυο και ως γεωτρήσεων, θα ήθελα να μας απαντήσουν γιατί δεν έχει επισκευαστεί ακόμα, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί αυτό το πρόβλημα στους κατοίκους του Βαρικού. Και παρεμπιπτόντως, επειδή άκουσα ότι για μια τιμή ώρας στα 5 και 20 ευρώ την ώρα, νομίζω ότι είναι υπερβολική να πούμε σε σχέση με αυτά που ξέραμε τα προηγούμενα χρόνια. Ένα άλλο θέμα, κύριε Δήμαρχε, το οποίο με λύπησε σχετικά με την ξύλευση των ασπρογείων. Προχωρήσαμε σε μια απευθείας ανάθεση να μου, χωρίς να λάβετε υπόψη μου τον πρόεδρο και τους κατοίκους, οι οποίοι είχαν κάποιες αντιρρήσεις. Ήδη δεν ξέρουμε τη τιμή, δεν ξέρουμε με ποιους όρους θα γίνει η ξύλευση και την εγκατάσταση που έκανε το Δασαρχείο, είδαμε ότι η ποιότητα των ξύλων δεν είναι κατάλληλες για κασόξυλα. Περισσότερο για φουρνόξυλα εκεί πέρα. Βέβαια, τι είναι. Αυτά. Θυμάστε που ήταν και αιτία να ασκηθεί πίεση σε μία υπάλληλο του Δήμου μας, που μάλιστα έχει και ειδικές ανάγκες. Και θέλω να σας ενημερώσω, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, φυσικά την επόμενη θα το γνωρίζετε. Την προηγούμενη εβδομάδα το πρώην Δημαρχείο ΑΕΤΟΥ ήταν σχεδόν κατά 90% κλειστό. Διότι ήταν με άδεια υπάλληλο στον ΚΕΠ, ο κύριος Θανόπουλος. Και έτσι το Δημαρχείο έμεινε 7 μέρες χωρίς να είναι υπάλληλο. Και νομίζω αυτό δείχνει ανευθυνότητα, να μην πω και τίποτα άλλο. Καλοπροέδρα το λέω αυτό, κύριε Δήμαρχε, γιατί ούτε την ευαισθησία είχατε να στείλετε έναν υπάλληλο από το Δήμο. Τέλος πάντων, το αμοιντέο. Μια ερώτηση στον κύριο Δήμαρχο, καλησπέρα καταρχήν. Στο Λέχοβο, πρωτού 1,5 μήνα, ξεκίνησε ένα έργο στους δρόμους του Λεχόβου, αποκατάσταση στις τρύπες που έχουμε. Αυτό έχει σταματήσει εδώ και καιρό. Θα ήθελα να ξέρω αν θα συνεχιστεί, γιατί έρχεται χειμώνας. Γεια σας και από μένα. Να ξεκινήσω όπως θέθηκαν τα ερωτήματα. Κύριε Βολιώτη, σε ό,τι έχει σχέση με την άρδευση, έχουμε ψηφίσει, όπως είπατε, ένα κανονισμό. Μέσα στον κανονισμό, σαφέστατα, προσδιορίζεται ότι όσοι δεν έχουν εξοπλίσει την οφειλή τους, δεν έχουν το δικαίωμα της άρδευσης. Σε εκείνη τη γεώργηση και σε όποια άλλη θα συνέβαινε, υπάρχουν τέτοια άτομα. Θα έπρεπε, επομένως, στον κανονισμό, τον οποίο εσείς φέρατε και ψηφίσαμε,
να τον παραβιάσουμε, αν δίναμε τη δυνατότητα της άρδευσης και σε άτομα τα οποία δεν έχουν πληρώσει τις οφειλές τους από το 11, 12, 13, 14 και πιθανώς και από το 15, γιατί ακόμη δεν έκλεισε, δεν ξέρουμε ποια θα είναι η στάση τους. Εδώ βάζεται ένα δίλημα στο αν θα δουλεύει μία λιόδρυση για ένα μόνο ή για όλους. Αντιλαμβάνεστε ότι το κόστος είναι για όλους, δεν είναι μόνο για έναν. Αυτό έχει συγκριτικότητα όταν είσαι με έναν ο οποίος δεν είναι καλοπληρωτής, πιθανώς να είναι κάποιοι καλοπληρωτές οι οποίοι να έχουν και αυτή μια ευθύνη ή να έχουν υποστεί και αυτή την ευθύνη των υπολείπων. Ψηφίστηκε ένας κανονισμός, ο οποίος είναι δεσμευτικός. Δεν μπορούμε να τον ξεπεράσουμε. Η προσπάθεια που έγινε αξιοποίηση των 100 δόσεων για τη ρύθμιση των 100 δόσεων, αντιλαμβάνεστε ότι εκ μέρους της ΔΕΗ δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή και πως ο Δήμος δεν έχει τη δυνατότητα να ικανοποιήσει μια τέτοια ανάγκη. Οι οφειλές των παρελθόντων των ετών θα ξεπεράσουν τις 150.000 μόνο σε άρδευση. Και αντιλαμβάνεστε ότι ο Δήμος δεν έχει τη δυνατότητα να τα καλύψει όλα αυτά μέσα από όλες αυτές τις συνθήκες που υπάρχουν. Επιπλέον, έγινε προσπάθεια με 5 επιστολές τις οποίες έχουν στείλει, 3 στον κάθε ένα ο οποίος όφιλε. Και 2 στους προέδρους να γίνουν ομάδες οι οποίες θα αναλάβουν να διαχειριστούν, όπως εμείς είχαμε δεσμευτεί απέναντί τους προεκλογικά, θα αναλάβουν να διαχειριστούν οι ίδιοι το κόστος της λειτουργίας των αντλήσεων αυτών και της διανομής και της κατανομής μεταξύ τους. Δυστυχώς ούτε αυτό γίνεται αποδεκτό. Η ΔΕΗ ξεκίνησε να κόβει υπομονές, να κόβει την ρυθμιολόγηση λιοδρύσεων. Έχει συμβεί σε κάποιες περιπτώσεις και πιστεύω ότι του χρόνου θα γίνει μια καταιγίδα σε όλα αυτά. Δεν είναι δυνατόν η ΔΕΗ να δεχθεί τέτοιες οφειλές τόσων παλιών ετών. Σας λέω ότι από το 2011 είναι οφειλές τις οποίες δυστυχώς δεν καταφέρεται να πάρετε από τον κόσμο. Ως εκ τούτου αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια μεγάλη αδυναμία και ουσιαστική και τυπική. Πώς θα πας να εξοπλίσεις ή να αντικαταστήσεις ή να επισκευάσεις μια ιδιόδρυση όταν δεν έχεις τα ανάλογα έσοδα που είναι ξεκάθαρα και σαφέστατα. Επιπλέον, η τιμή που είπατε ήταν η τιμή που έγινε το κόστος όταν εσείς λειτουργήσατε τις ιδιοδρύσεις. Όταν είχατε 2 διανομής και αυτό το κόστος αυτών των διανομιών και ανιβές τους επιβάλλονταν υπερβολικά, θα το δείτε. Να λοιπόν, θα στα δώσω, η Ελλάδα στο γραφείο να τα δούμε. Επιβάλλονταν υπερβολικά. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε προσδιορίσει το κόστος. Γιατί δεν έχουμε το κόστος. Δεν ξέρουμε πόσες ώρες δούλεψαν οι ιδιοδρύσεις, δεν ξέρουμε ακριβώς, δεν έχει τους κύκλους, έτσι. Ποιο θα είναι το κόστος, ευελπιστούμε ότι θα είναι πολύ πιο καλό. Γίνεται και μια προσπάθεια πιο καλής διαχείρισης, να μην χρεώνονται άτομα, γιατί συμβαίνει και αυτό. Έχουμε χρεωμένα άτομα τα οποία τα αποδεχτήκατε όπως σας δώσανε οι διανομής, οι υδροδιανομής και χρεώθηκαν άτομα τα οποία δεν έχουν καν εκτάσεις με φασόλια στο όνομά τους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όλα αυτά δημιουργούν μια κατάσταση. Πιστεύουμε ότι φέτος θα είναι πολύ πιο καλή η τιμή. Πιο ειδικά νομίζω ότι μπορεί να σας απαντήσει και ο Δημοτικός Σύμβουλος της πλειοψηφίας της τοπικής κοινότητας του Βαδιού, της ενότητας του Βαδιού. Να συνεχίσω να τελειώσω και μετά θα συμπληρώσετε ό,τι έχει σχέση με την ξύλευση των αστρογείων. Δεν ξέρω αν γινόταν καμία άλλη διαδικασία και δεν ήταν απευθείας η ανάθεση ή αν επιβάλλεται από την νομοθεσία κάτι διαφορετικό. Αυτό γινόταν πάντα, αυτό προβλέπεται από την νομοθεσία, αυτό μας υποδεικνύει η δασική υπηρεσία και πιθανώς δεν γνωρίζει το ότι είμαστε υποχρεωμένοι σε ξυλοκόπους οι οποίοι κατάγονται από τον τόπο στον οποίο θα γίνει ξύλευση. Πέρα από το ηθικό, υπάρχει και το τυπικό. Ο κύριος Αρβαντάκης είναι κάτοικος Αστρογείων και ως εκ τούτου προηγείται έναντι οποιοδήποτε άλλου στο αίτημά του να είναι αυτός να ξυλεύσει με το συνεταιρισμό του ή με την ομάδα του τα ξύλα από το, για τις ανάγκες των κατοίκων Αστρογείων. Ό,τι έχει σχέση με την επιλογή της συστάδας. Ξέρετε ότι δεν έχει τελειώσει η μελέτη έπρεπε να έχει τελειώσει τη θητεία σας. Αυτή τη στιγμή η ξύλευση γίνεται με πίνακα υδροτομίας. Την περιοχή αυτή πιστεύω ότι εσείς τη δείξατε, γιατί δεν ξεκίνησε η σύνταξη του πίνακα στη θητεία μας. Επιλέχθηκε τότε, αν δεν τη δείξατε εσείς από τη δασική,
Και ξέρετε ότι η αρμοδιότητα της επιλογής της θέσης της ξύλεσης αλλά και των δέντρων που θα κοπούν είναι καθαρά θέμα της δασικής υπηρεσίας μετά από τη μελέτη που υποβάλλεται. Υποβλήθηκε η μελέτη, με βάση αυτή τη μελέτη επιλέχθηκε μια περιοχή η οποία θα υποτομηθεί. Και αυτή η περιοχή δεν έχει καμία σχέση με το ποιος είναι αυτός που θα ξυλεύσει, αν αυτό υπονοεί. Καμία απολύτως σχέση δεν έχει με αυτό που θα ξυλεύσει. Τώρα, το αν είναι κατάλληλα ή ανακατάλληλα ταξίνα, αυτό δεν το γνωρίζω και δεν μπορώ να τοποθετηθώ. Κύριε Τσαχεβίδη, φαίνεται στον ύπνο σας είδατε ότι είναι κλειστό το δημαρχείο του ΑΕΤΟΥ. Γιατί, ποιος ξέρει, ίσως έχει καιρό που δεν πάτε, δεν περνάτε, φαίνεται. Υπήρχε πάντοτε εκεί η κοπέλα, ασθένησε ο ένας ο υπάλληλος, υπήρχε πάντοτε η κοπέλα και καλέσανε και ανακαλέσαμε την άδειά του τον Εβολιάνη τον Παύλο όταν δημιουργήθηκε ένα ζήτημα εξυπηρέτηση με πιο μεγάλη ταχύτητα των δημοτών. Δεν θέλω να μου απαντήσεις, όχι. Σου απαντάω. Δεν απαντήσω. Κλειστό είναι. Νομίζω ότι εδώ κλείνει. Ετοιμάζεσαι και να πάρει την ευθύνη στο λόγο. Ετοιμάζεσαι να πάρει την ευθύνη στο λόγο. Όσο θέλει. Αν θέλει. Δεν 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 θέλει. Καλά κάνεις. Τι καλά κάνεις. Λοιπόν, ό,τι έχει σχέση με τις ειδικές ανάγκες του ατόμου που είπες, εγώ δεν γνωρίζω να είναι άτομο με ειδικές ανάγκες, δεν έχει καταθέσει απολύτως τίποτα στο Δήμο. Έτοιμά της ήταν να πάει στην Περιφερειακή Ενότητα, κατέθεσε αίτηση και επειδή ξέρουμε ότι είναι άτομο με ειδικές ανάγκες, αυτό και δεν μπορέσαμε να το αρνηθούμε. Απλά, αυτό δεν μπορούμε στην περίπτωση αυτή, που θα τα κάνουμε. Ανευθυνότητα, φαίνεται ότι υπάρχει, ανευθυνότητα φαίνεται ότι υπάρχει από μέρους σας στο να διασπείρετε τέτοιες ειδήσεις οι οποίες δεν είναι αληθινές. Τώρα ευαισθησία, ποιος έχει ποιος δεν έχει ευαισθησία, νομίζω ότι είναι γνωστό της πάσης. Σου επιστρέφω αυτό που είπες, ευαισθησία υπάρχει, ανακαλέσαμε υπάλληλο από την άδειά του, ο οποίος το δέχτηκε, δεν τον εκβιάσανε, το δέχτηκε και πήγε κάλυψε τις ανάγκες να βοηθήσει την υπάλληλο του ΚΕΠ να δώσουν σε πιο σύντομο χρόνο τις βεβαιώσεις που ήθελαν οι υπόλοιποι πολίτες εκεί της τοπικής κοινότητας. Να σας πω ότι την ίδια στιγμή έλειπε, γιατί κυοφορεί μεγαλώνει το παιδί της υπάλληλος του ΚΕΠ του Λεχόβου, έλειπε και ο υπάλληλος του Λεχόβου και εκεί υπήρχε μόνο μία υπάλληλος, ως εκ τούτου έγινε ανάκτηση της άδειας του Νεβουλιάνη του Παύλου, και πήγε και κάλυψε, βοήθησε. Μία μέρα είναι ο Παύλος. Βοήθησε. Κύριε Δήμαρχε, ο Παύλος μία μέρα είναι. Και σήμερα είναι ο Ταμός. Μην διακόπτω. Μην διακόπτω. Μπορείς να μην διακόψεις ένα άλλο που λέει. Κύριε συνάδελφε. Δεν καταγράφονται αυτά που λένε. Κύριε Αντιδήμαρχε. Κάθε μέρα είμαι εκεί τώρα. Τι μου λέτε. Κύριε Αντιδήμαρχε. Λοιπόν, παρακαλώ, έκανες μία ερώτηση, θα πάρεις την απάντηση, δεν έχουμε δικαιώματα. Η απάντηση δεν είναι σαν δίνεται. Κύριε Τσαχεβίδη, θα σου απαντάμε με τον τρόπο που εμείς πιστεύουμε ότι είναι ο σωστός και είναι ο σωστός. Σε παρακαλώ πολύ, σεβάσου λίγο τη διαδικασία. Σεβάσου. Πόσο τις έπαιρνες εσείς. Την ίδια έκανες από εδώ, τα ίδια έκανες από εδώ. Δεν μάθετε ψέματα. Δεν τρέπεσαι. Το βλέπω από τη στάση σου. Την ιδιότητά σου. Σε παρακαλώ πολύ. Σεβάσου λίγο τη διαδικασία. Όσο δεν θα λέτε ψέματα. Να κι άλλο αλήθεια. Μα βγήκε κι άλλο αλήθεια. Όλοι είμαστε ψεύτες και εσείς λέτε αλήθεια μόνο. Ξέρω, πώς μου μάθε να σέβεσαι. Συμβετό μου, η πίστοση που είχαμε διαθέσει αυτό το σκοπό, επειδή προέκυψε και ένα φρεάτιο το οποίο ήταν επικίνδυνο με καπάκι. Αναλώθηκε σε αυτό που ήδη έγινε. Ήδη ζητήσαμε τιμές από άτομα τα οποία δουλεύουν στο χωριό. Περιμένουμε να μας δώσει τιμή, ώστε να προλάβουμε να τα κάνουμε. Μάλιστα, ζητήσαμε τιμή και για το πλακόστρωτο των πεζοδρομίων να γίνουν και αυτά, γιατί πολλά και από αυτά που ξυλώθηκαν και είναι επικίνδυνα και για τους πεζούς ακόμη. Πιστεύω ότι θα μας δώσουν τιμές και ότι θα γίνουν πριν από το χειμώνα. Γιατί πηγαίνουν τα σπασίματα από τους ιδρεύσεις των ραδιών και συνέχεια καινούργιες τιμές. Καλά, αυτό τώρα όταν γίνεται, τι να κάνουμε. Όσα είναι τη δεδομένη στιγμή που
γίνεται η ενέργειά του και προσδιορίζεται το κόστος, αυτά τα παίρνουμε μετά. Θα ξαναεπαναλαμβάνουμε τη δουλειά στο βαθμό που θα μπορούμε να το κάνουμε. Αλλά θέλουμε να γίνει και πιστεύω ότι θα γίνει μετά. Μην μας πιάσω η μούρση. Όχι, κύριε Βάζη, θέλετε να προσθέσετε κάτι. Έθεσε ο κύριος Βολέα. Πριν μερικούς μήνες για το ίδιο θέμα, είχε θέσει ανάλογο ερώτημα και ο κύριος Ιωσήφιδης σχετικά με την αύξηση της ώρας άρδευσης. Ειλικρινά κύριε Βολιώτη, πιστεύω ότι η ερώτηση ήταν καλοπροαίρετη, το ενδιαφέρον σας είναι καλοπροαίρετο, το πιστεύω, σας εκτιμώ, ναι, το πιστεύω. Αλλά όπως είχα απαντήσει τότε, είχατε ψηφίσει έναν κανονισμό άρδευσης. Ωραία, ναι. Απλά μία υπενθύμηση, τίποτα άλλο για να ακούσει και ο κόσμος. Στο βαρικό τα είπαμε, κύριε Ιωσήφιδη, τα είπαμε στο βαρικό. Στο άρθρο 8, λοιπόν, μεταξύ των άλλων, στις δαπάνες προβλέπατε ηλεκτρική ενέργεια το 25% όπως προαναφέρατε, επί της αξίας του ρεύματος για τυχόν βλάβες, συν τον υδρονομέα. Στο τελευταίο ειδοποιητήριο που στείλατε, σχετικά με τη χρέωση, λίγο πριν τις εκλογές, το είχα επαναλάβει και τότε, είχατε χρεώσει μόνο αξία ηλεκτρικής ενέργειας. Δηλαδή, την ώρα την είχατε χρεώσει 2 ευρώ. 2,40. Ήταν ακριβώς η αξία της ηλεκτρικής ενέργειας. Το έψαξα πάρα πολύ καλά, μπορούμε ανά πάσα στιγμή να το εξακριβώσουμε, να το διασταυρώσουμε και να δούμε ποιος λέει αλήθεια. Εκείνη τη χρονιά είχατε προσλάβει υδρονομέα για 4 μήνες, ο οποίος στήχιζε 4.000 και. Για να καταλήξω και το πώς έφτασε η ώρα εκεί που έφτασε. Μπράβο, ναι. Που σημαίνει ότι 4.000 και ο υδρονομέας, συν η αξία του ρεύματος, συν το 25%, η ώρα μοιραία βγήκε 5.20 στη θέση που προαναφέρατε στο βραπτσίνο. Όσο για την γεώτρηση, και εγώ πιστεύω ότι επιβάλλεται, σίγουρα πρέπει να πληρώνουμε όλοι, πρέπει να βρεθεί λύση σε αυτό, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να γίνει. Απλά σας ενημερώνω για το πώς έφτασε η ώρα εκεί που έφτασε. Θέλει να πείτε δεν πληρώθηκε από το Δήμο, δεν πληρώθηκε. Τι εννοείτε δεν πληρώθηκε από το Δήμο? Με κάποια σύμβαση του Δήμου, με τετράμινο. Όχι, πληρώθηκε γι' αυτό και η ώρα έφτασε 5.20. Πληρώθηκε ο υδρονομέας που είχατε προσλάβει εσείς. Πληρώθηκε το 25%, είναι η αξία του ρεύματος και η ώρα έφτασε 5.20, ενώ εσείς παραβλέψατε το κανονισμό που ήδη οι ίδιοι είχατε εισηγηθεί, οι ίδιοι είχατε ψηφίσει, παραβλέψατε αυτό το κανονισμό και λόγω προεκλογικής περίοδου στείλατε μόνο την αξία του ρεύματος. Παραβλέψατε και το 25% και τον υδρονομέα για να δημιουργηθούν εντυπώσεις στη διαφορά της ώρας. Αυτό ήθελα να πω, τίποτα άλλο. Και όποτε θέλετε... Μπορούμε, όποτε θέλετε, αυτό που σας λέω, μπορούμε να το διασταυρώσουμε και θα φανεί ποιος λέει η αλήθεια. Ευχαριστώ. Λοιπόν.